Σύντομος βίος της Αγίας Παρασκευής. Γέννηση και παιδικά χρόνια. Γεννήθηκε στη Ρώμη τον 2ο αιώνα μετά Χριστόν, κατά την περίοδο του αυτοκράτορα Αδριανού. Οι γονείς της, Αγάθων και Πολιτεία, ήταν ευσεβείς χριστιανοί, οι οποίοι την ονόμασαν Παρασκευή επειδή γεννήθηκε η μέρα Παρασκευή. Φιλανθρωπία και Ιεραποστολή. Μετά τον θάνατο των γονέων της σε ηλικία περίπου των 20, μοίρασε όλη την περιουσία της στους φτωχούς και αφιέρωσε τη ζωή της στο κήρυγμα του Ευαγγελίου στη Ρώμη και στις γύρω περιοχές. Βασανιστήρια και θαύματα. Συνελήφθη από τον αυτοκράτορα Αντώνιο Πίο και υπέστη βασανιστήρια. Την υπέβαλαν σε πύρινη περικεφαλαία. Την έριξαν σε λέβητα με καυτό λάδι και πίσα, αλλά παρέμεινε άθικτη. Όταν ο αυτοκράτορας πλησίασε το λέβητα για να δοκιμάσει ο ίδιος, τυφλώθηκε και εκείνη το θεραπεύσε θεϊκά. Το θαύμα αυτό την έκανε προστάτηδα των οφθαλμών. Μαρτυρικός θάνατος. Αφέθηκε ελεύθερη για λίγο και συνέχισε την ιεραποστολή έως ότου συνελήφθη ξανά. Τελικά αποκεφαλίστηκε στα τέμπη της Θεσσαλίας ως οσιομάρτης. Ιερά θέληση και εορτή. Η Εκκλησία την τιμά στις 26 Ιουλίου ως Αγία Παρασκευή ή Οσιομάρτης, προστάτηδα των ματιών, και σε κάποιες παραδόσεις και την οικία της στην Κομοτηνή, Χαλκίδα, Λαύριο.